ψυχικά μας και να δούμε τι θα χρειαστούμε. Θέλουμε ένα κιλό κιμά ανάμεικτο 70% βοδινό και 30% χοιρινό, ένα κρεμμύδι, μία κουταλιά της σούπας φρυγανιά, ένα αυγό, μία κουταλιά της σούπας ξύδι, δύο κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, μία κουταλιά της σούπας μέτανο, μισή κουταλιά της σούπας ρίγανη, χάσα τη φωνή μου, 200 γραμμάρια χαραλαμπίδης χρήστης φέτα, ένα κουταλάκι του γλυκού μουστάρδα, αλάτι και πιπέρι. Και για το σερβίρισμα θέλουμε μία συσκευασία μπαρπαστάθης, στρογγυλές πατατούλες, αυτές που μας έδειξες και την προηγούμενη φορά, Γιώργο. Πολύ σωστά, Χριστιανά μου. Αυτά είναι τα υλικά μας. Εύκολα, απλά. Τώρα γιατί διπλό περνάμε τον κιμά. Τον κιμά το διπλό περνάμε στην ουσία όταν φτιάχνουμε κάτι το οποίο είναι γεμιστό. Όπως τα κουπέπια, οι σοφταγές, το ρολό. Και ούτω καθεξής. Ναι, εντάξει. Ωραία. Εντάξει. Στα μπιφτέκια καλό είναι. Να μην το διπλό περνάμε. Ναι, ακριβώς. Κατάλαβα. Ωραία. Δική μου άποψη, έτσι το θεωρώ εγώ πιο σωστό. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, Χριστιανά μου, για αρχή, όπως έχεις πει, μπαρ παστάθης, πατατούλες, στρογγύλες, θα τις ανοίξετε απλά με ένα σαλίδι. Το τραγούδι το παιδικό δεν το ξέρει, Ρε Γιώργο μου, που λέει. Ποιο τη μανούλα θα βοηθήσει. Σα μεσημέρι θα χτυπήσει. Αλήθεια. Το ρολογάκι στη γωνιά. Δεν το ήξερα. Ναι. Και λέει τα δυο μικρούτσικα μου χέρια, πιάνουν πυρούνια και μαχαίρια, και η κυλίτσα μου ζητά μακαρόνια με κιμά, πατατούλα μπιφτεκάκι, πατατούλα μπιφτεκάκι και κοφτό μακαρονάκι. Το τραγουδάς όλη μέρα στη Μελίνα, φαντάζομαι. Τώρα μου το τραγουδάει η Μελίνα. Το έχει μάθει. Λοιπόν, αλάτι, πιπέρι στις πατάτες μας. Και θα τις αφήσουμε στην άκρη, σε έναν μπολ τώρα, Χριστιανά μου, θα ρίξουμε τα δύο είδη κιμά. Να το! Να το! Τέλειο! Η κυλίτσα μου ζητά μακαρόνια με κιμά. Πατατούλες πιπέρι. Τι ωραία τραγουδάκια! Δεν το ήξερα, πραγματικά δεν το ήξερα. Λοιπόν, μέσα έναν μπολ θα ρίξουμε μέσα τα δύο κοιμάδες που έχουμε επιλέξει. Είναι χοιρινός μαζί με βοδινό. Εσείς μπορείτε να επιλέξετε το ένα από τα δύο ή και τα δύο μαζί. Ωραία. Είναι ο τέλειος συνδυασμός. Και θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα υλικά μας. Να τα εδώ, κρεμμυδάκι. Όπας, ψιλοκομμένο. Θα βάλουμε, ρίξουμε μέσα το μαϊτανό μας. Θα ρίξουμε μέσα και τη ρίγανη μας. Θα ρίξουμε μέσα και τη φρυγανιά μας. Ψωμί γίνεται να βάλουμε αντιφρυγανιά. Μπορείτε να βάλετε και ψωμί απλά. Θεωρώ ότι όσο πιο ξηρό, αν εννοείς κάτι το οποίο είναι ψωμί ξηρό. Ναι, ψωμί ας πούμε 3-4 ημερών και το περνά στο μπλέντερ. Α, ναι. Ναι. Η φρυγανιά είναι. Ναι. Λοιπόν, θα ρίξε μέσα και τη φρυγανιά. Τη μουστάρδα μας προτιμήστε έτσι αγγλική για τα μπιφτέκια, όχι τη γαλλική. Ρίξτε μέσα το αυγό μας. Θα ρίξουμε μάλλον μέσα το αυγό μας. Το ξύδι μας, το οποίο θα βοηθήσει πάρα πολύ στο να γίνουν μαλακά τα μπιφτέκια μας, Χριστιανά μου. Ωραία. Θα τα αφήσω όλα αυτά εδώ στην άκρη. Εννοείται θα δώσουμε γεύση με αλάτι και πιπέρι. Να το εδώ και το αλατάκι μας. Και έφτασε η ώρα να προσθέσουμε μέσα, Χριστιανά μου, χαραλαμπίδης Κρίστης φέτα. Λοιπόν, θα πάρετε μία συσκευασία ή όσοι θέλετε εσείς. Δεν έχει σωστό και λάθος αυτή τη συνταγή. Ρίξτε μέσα μπόλικη φετούλα. Νομίζω εσύ τα περιμένεις ότι θα είναι γεμιστά με φέτα. Ναι, ναι. Εγώ θα σου δείξω άλλο κόρπο. Γι' αυτό είμαι εδώ, Χριστιανά μου. Ό,τι μου πεις θα κάνω. Γι' αυτό εδώ είναι ο Γιώργος σου. Κάτσε ένα λεπτό να πάρω ένα χαρτί. Δεν σε αναφέρα το όνομά μου. Λοιπόν, θα προθερμάνετε το φούρνο στα 180 γιατί θα ψήσουμε για στον αέρα περίπου για 45 λεπτά. Τα υπόλοιπα 15 με 10 λεπτά θα τα πάρετε στις αντιστάσεις. Ωραία. Ωραία, ναι. Το φούρνο μας. Λοιπόν, συμμαζεύω εδώ και θα ανακατέψω με μια γνωστή διαδικασία, δηλαδή για τα μπιφτέκια μας. Λοιπόν, μια και φορώ γαντάκια, θα χρησιμοποιήσω τα χέρια μου. Χρειάζεται καλό ανακάτεμα, Χριστιανά μου, στα μπιφτέκια μας, να ξέρεις, όπως και στους κεφτέδες μας. Πολύ ωραία. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι αν θέλετε να δείτε περισσότερες συνταγές δικές μου, μπορείτε να επισκεφτείτε το website μου γιώργοσερωτοκλειου.com, τη σελίδα μου στο Facebook γιώργοσερωτοκλειου του Chef de Cuisine και στο Instagram γιώργοσέρω. Τέλεια. Λοιπόν. Εγώ θέλω να το αφιερώσω του Γιώργου μας έναν τραγούδι, το πού θα πας. Χωρίς εμένα, πώς μπορείς και προχωράς. Πουθενά. Έτσι, άρεσε το άσχετο, μ' άρεσε το τραγούδι. Εγώ δεν θα πάω πουθενά χωρίς εσένα. Δεν όμως. Είναι αφιερωμένο με το μήνυμα στους τύπους, έτσι. Πάρα πολύ λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, εύκολη, απλή η συνταγή μας. Πραγματικά δοκιμάστε στο σπίτι. Τελευταίο στάδιο είναι να πλάσουμε ωραία μπιφτεκάκια. Έτσι, μπόλικα, μπαμπάτσικα μεγάλα. Έχουμε ρίξει ήδη ελαιόλαδον, αλάτι και πιπέρι στις πατατούλες μας.
Σε ποιους ανέμους στην καρδιά σου θα σκορπάς. Τι ρομαντικό να με αγκαλιάζεις να κάνω μπιφτέκια. Λένε ότι ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Μεταξύ μας υπάρχει άλλος έρωτας. Όχι, όχι μαζί. Όχι ο έρωτας. Ο πλατωνικός. Πλατωνικός. Φιλικός. Φιλικός, αυτό. Πλατωνικός νομίζω είναι το πιο σωστό. Κάμα μην τα Γιώργο μου. Σιώνει. Λοιπόν, να το εδώ. Ναι. Πραγματικά. Ειλικρινά, θέλω να δεις μέσα στο φούρνο τι γίνεται για να καταλάβεις. Σε είδα από πριν με το που μπήκα μέσα. Έτσι, ανοίγω. Ανοίγεις, προσοχή να μην μου καείς. Ναι, εντάξει. Από μακρύ του. Ναι. Σβήσε τα Χριστιανά μου, γιατί νομίζω τελικά να μην τα δείξω στο τέλος. Τέλεια. Σβήσε το. Ναι, ναι. Ναι. Τέλεια. Να αφήσω ανοιχτή την πόρτα. Όχι, λοιπόν, βγάζω λίγο τα γανδάκια και σερβίρουμε. Αυτά θα τα βάλουμε μέσα στο φούρνο. Άνοιξε το, σε παρακαλώ, ναι. Για να φάνε τα παιδιά το βράδυ. Ωραία. Λοιπόν, βγάζω γαντάκι. Αυτή είναι η σύνταγή μας. Τώρα θα μου πείτε, δεν χρειάζεται κάποιο άλλο υγρό στοιχείο μέσα στο ταψί? Όχι. Τίποτα. Δεν χρειάζεται. Αν θέλετε, μπορείτε να προσθέσετε πολύ λίγο νερό. Ο λόγος είναι επειδή οι πατατούλες μπαρπαστάθης είναι κατεψυγμένες, θα μας αφήσουν μέσα τα υγρά. Άρα λοιπόν θα έχουμε και το υγρό το στοιχείο. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, βάζετε στο φούρνο. Ψήνουμε, είπαμε, στον αέρα στους 180. Τι ωραίο σπιτικό φαγητό. Μα τι εννοήσεις, Χριστίνα? Πάρα πολύ ωραία, μ' αρέσει πάρα πολύ. Μπράβο, ρε Γιώργο. Το γαρνίρωμε και λίγο. Εγώ θα σας προσθέσω ακόμα λίγη φετούλα έτσι από πάνω, γιατί μου αρέσει πραγματικά. Τέλεια. Συγγνώμη που καταστρέφω το πλάνο της Νάγιας μας. Το φτιάχνεις ακόμη πιο ωραίο. Τέλεια. Λοιπόν, στους 180, Χριστιανά μου, στον αέρα, περίπου για 45 με 50 λεπτά θα το δείτε εσείς. Μετά θα μου το βάλετε στις αντιστάσεις, στους 180 πάλι, για 10 με 15 λεπτάκια. Έκανα το σουβλάκι σου, δεν ήταν το ίδιο, αλλά τέλος πάντων. Γιατί? Δεν ξέρω, θα σε πάρω να ξαναδώ τη συνταγή. Λοιπόν, το πράγμα να κάνουμε τις συνταγές μετά να τις κάνουν σπίτι σου, να πουλαλεί ότι βγαίνουν. Όχι, πάντα βγαίνουν. Προχθές ήταν διαφορετική γεύση. Λοιπόν, να πούμε ότι έχουμε και καινούριο γάλα από την εταιρεία Χαραλαμπίδης Κρίστης. Το έχουμε εδώ. Για φέρ το, Γιώργο, εδώ μπροστά. Να το εδώ, Χριστιανά μου, είναι αγελαδινό και βιολογικό, σε παρακαλώ. Ξεκινάει, αν δεν κάνω λάθος, από σήμερα ή εχθές βγήκε. 28. Να, ωραία. 28 του μήνα έχει βγει ήδη, είναι στις υπεραγορές. Βιολογικό αγελαδινό, 1,5% λιπαρά. Το βρίσκουμε πια στις υπεραγορές. Έχει κυκλοφορήσει το προϊόν και φυσικά τις Πέμπτες μαγειρεύουμε με τα προϊόντα Χαραλαμπίδης Χρήστης. Γιώργη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ.